Καλημέρα παιδιά, τι κάνετε? Λοιπόν, είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί θα πάμε να κάνουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο, κάτι καινούργιο που έχει ξεκινήσει στα Μέγαρα, ποδηλατάδα πάνω στις Δράκες. Πάμε βόλτα το παιδί και φεύγουμε. Είναι Κυπρό, είναι λίγο νησταγμένη. Φύγαμε. Το rail biking είναι μια εκπληκτική ιδέα. Ξεκινάμε από την Αθήνα και πηγαίνουμε στα Μέγαρα που έχει μόλις μία ώρα. Η θέα είναι εκπληκτική, βλέπουμε όλο τον Αργοσαλονικό, όπως θα δείτε και στο βίντεο. Πηγαίνουμε από τα Μέγαρα έως και την Κακιά Σκάλα. Λοιπόν, εδώ είμαστε στα Μέγαρα και το σημείο φοιτηρίας είναι από ένα κοντέινερ. Δείτε. Μέσα εδώ είναι όλα τα ποδήλατα και από εδώ ξεκινάμε. Εδώ είναι ο φίλος μας ο Αρτέμιος, ο οποίος θα μας βγάλει το ποδήλατό μας. Πάμε, ξεκινήσαμε! Πάμε Αρτέμι! Έχουμε και διάβαση εδώ, περιμένουμε. Εντάξει, μοναδική εμπειρία, Τέλειο. Είχα το όνειρό μου, το ποδήλατό μου κι όλα έμοιαζαν σωστά. Λοιπόν, εδώ είναι μεγάλη διάβαση. Πρέπει να περάσουμε απέναντι από την παλιά Εθνική Οδό. Από κάτω ο δρόμος και από πάνω εμείς. Εδώ είναι ένα σημείο που μου αρέσει να σταματάω και να εξηγώ γιατί έχουμε σταματήσει εδώ. Εδώ έχουμε μια ράγα τοποθετημένη στο χώμα, χρησιμοποιόταν ως στήριξη για τις κολόνες των τηλεπικοινωνίων. Υπήρχαν δύο εταιρείες νομίζω, ή μία του ΣΕΚ, του Σιδηρόδρομου και του ΟΤΕ. Τέλος πάντων, αυτή η ράγα είναι πολύ παλιά. Ο σιδηρόδρομος αυτός χτίστηκε το 1834, αυτή η ράγα έχει την επιγραφή 1885. Εδώ γράφει Bochum, είναι η πόλη αλλά και το εργοστάσιο στη Γερμανία, ο οποίος κατασκεύαζε τις ράγες του σιδηρόδρομου. Αυτό είναι νέο, εδώ είναι πλέον νέα η ράγα, άλλη προδιαγραφή, είναι πιο φαρδιά, πιο γεμάτη και έχουμε τον κανονικό σιδηρόδρομο κανονικού εύρους που είναι 1,5 μέτρο. Και εκεί είναι πολύ πιο ενισχυμένη η ράγα. Και μου αρέσει και αυτή εδώ η καταπληκτική επιγραφή, λέει Πελοπόννησος. Δεν έχει κωδικούς τώρα αυτό, η άλλη ράγα έχει κωδικό, έχει τεχνικά πιο πολύ, αυτό είναι και καλλιτεχνικό λίγο εδώ. Και αυτή είναι ίσως η διαφορά μεταξύ της εποχής εκείνης. Είχαν περισσότερη αισθητική τότε, τώρα είναι περισσότερο τεχνικά τα πράγματα.
Μπαίνουμε κακιά σκάλα. Σταματάμε για να εξερευνήσουμε. Αυτό είναι ένα πολυβολείο από την εποχή της γερμανικής κατοχής. Πάμε στα οχήματα. Βρισκόμαστε στην κακιά σκάλα και εδώ σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία ζούσε ο γίγαντας Κύρων. Και τι ήταν, ένας ληστής ο οποίος παρενοχλούσε τους επισκεπτές, τους λίστευε, τους απήγαγε, τους λίστευε και μετά αφού τους βασάνισε τους ανάγκασε να του πλένουν τα πόδια και τη στιγμή που τα πλένουν τα πόδια τους κλώτσαγε, σκοτωνόταν ο άλλος, έφτανε μέχρι τα νερά και έβγαινε μια χελώνα και έτρωγε τα πτώματα. Ο Θησέας όταν πήγε να βρει τον πατέρα του, του είπε μεγάλε, δεν γίνονται αυτά, τον σκότωσε. Έχει άλλο ένα σημαντικό. Αυτό το ποδήλατο και εκείνο το έχουν ονομάσει Νόριξ. Αν το γυρίσετε, αν το διαβάσετε ανάποδα, Σκύρων. Ναι, το Νόριξ τι είναι ακριβώς αντίθετο από το Σκύρων. Είναι μικρό σε σχέση με το τρένο. Ναι. Είναι μικρό, που δεν είναι γίγαντας, που εξυπηρετεί το ταξιδιώτη να περάσει την κακιά σκάλα. Ποδηλατάδα στο κρεμό, Top. Ναι. Πάμε να γυρίσουμε τα ποδήλατα. Και πάμε. Πάμε, επιστρέφουμε. Τον ίδιο δρόμο πάλι. Κάπου εδώ τελειώνει η βόλτα μας. Να ευχαριστήσουμε τον Αρτέμι για αυτή την πολύ υπέροχη βόλτα που μας πρόσφερε. Ευχαριστούμε πολύ, Αρτέμι. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλές δουλειές. Καλές βόλτες. Θα τα ξαναπούμε. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει το βιντεάκι μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που το είδατε. Σε όσους σας άρεσε, κάντε like και follow. Επίσης, να ξέρετε ότι μπορείτε να έρθετε και το βράδυ, να δείτε την Πανσέλινο, να κάνετε βραδινή βολτίτσα. Είναι πάρα πολύ ωραία και διαφορετικά. Άλλη βόλτα το πρωί, άλλη βόλτα το βράδυ. Αυτά από εμάς. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο.